Πάμε να κάνουμε μερικά καθίσματα. Το έχουμε. Βέβαια το έχουμε. Εγώ τόσα χρόνια στα γυμναστήρια είμαι, αφού σου είπα καλέ. Κύριε γυμνάστρα, πόσο λέμε σαν είπαμε? Νόπι. Νόπι. Για πάμε να σε δω. Νόπι, πόσο χρονών είσαι? 28. 28 μόνο, σίγουρα ξέρεις. Κοίτα να μαθαίνεις τώρα. Για να σε δω. Πάμε. Κάτσε ρε φίλε. Τι κάτσε ρε φίλε. Θα σου φύγει η μέση. Πού να πάει η μέση. Θα σου φύγουν τα γόνατα. Πού να πάνε τα γόνατα. Κάσε μέσα. Τώρα έχω ίστρο. Τώρα εδώ θα γίνει το καλό. Όχι. Τι. Όχι, κάτσε. Άσε κάτω την μπάρα. Άσε να μάθουμε την τεχνική. Ωραία, φίλε, τι θες τώρα. Άσε με να κάνω την προπόνηση. Πρέπει να μάθουμε σωστά την τεχνική. Ποια τεχνική, τι είναι η τεχνική? Καθίσματα δεν μου πες να κάνω. Ναι, δεν τα ξέρουμε όμως. Πρέπει να τα μάθουμε. Πάμε να κάτσουμε στην μπάλα. Σε αυτή. Ναι. Με σηκώνει. Εννοείται. Τι εννοείται, πόσο σηκώνει? 300 κιλά. 300? Ναι. Ημερομηνία λήξης είδες. Εγώ δεν κάθομαι πάνω εδώ, φοβάμαι τώρα. Έλα, σε παρακαλώ. Τσουλάει. Κάτσε. Όχι, δεν τσουλάει. Δεν τσουλάει, μπάλα είναι, δεν τσουλάει. Θα την κρατήσω, έλα. Μη φοβάσαι. Σίγουρα κρατάει, Σίγουρα! Έλα, δώσ' το. Ποιο από τα δύο θέλουμε? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι πιο μαλακό, αυτό είναι πιο σκληρό. Το οδηγήσω. Όχι, είναι στεφάνι για το πιλάτες. Να κάνουμε πιέσεις. Τι είναι αυτό, πολύ μαλακό είναι. Πιο σκληρό δεν έχεις. Αυτά είναι. Εσύ. Πέτρα δύναμη έχω. Ρε δώσε μου, δεν έχει πιο σκληρό.